Δεν ήταν καλό και πάλι οι παίκτες του Παναθηναϊκού βρίσκουν τρόπο να πλησιάσουν το καλάθι του Ερυθρού Αστέρα, αλλά μέχρι στιγμής δεν έχουν τα τελειώματα που θα ήθελαν. Νέντοβιτς κλέβει η άμυνα του Παναθηναϊκού και ανοίγεται στο ανοιχτό γήπεδο. Θα τελειώσει τη φάση ο Παπαπέτρου μετά την ασίστ του Μπράουν. Παναθηναϊκός μετά την καλή του άμυνα βρίσκει εύκολους πόντους στην επίθεση στον ευνηδιασμό και κάνει το σκορ 7-7. Στην επαναφορά ο Γκραντ, Λεσόρ, Μπράουν. Θα φτάσει μέχρι το lay-up, θα τελειώσει τη φάση παρά το ότι μπροστά του βρέθηκε ο Πλάφτσιτς. Της πρώτης περίοδου. Σλούκας. Υψώνει για το Λεσόρ, πολλά χέρια στην μπάλα, μπαίνει ο Μπράουν, την κερδίζει. Θα την τελειώσει τη φάση ο Σλούκας. Παναθηναϊκός εκμεταλλεύτηκε την Αμαναμπουμπούλα. Κάποιον. Θεόντοσιτς. Κλέβει την μπάλα ο Ναν. Ο Παναθηναϊκός θέλει να φύγει και πάλι στον ευνηδιασμό. Επιστρέφουν οι γηπεδούχοι. Έρχεται ο Στρέιλερ. Ο Ερναγκόμεθ να αφήσει εύκολα την μπάλα στο καλάθι του Ερυθρού Αστέρα. Εκπληκτική αντίδραση των πράσινων μετά το time out του προπονητή τους. Και αναλαμβάνει ο ίδιος να κουβαλήσει την μπάλα για τους φιλοξενούμενους και να οργανώσει την επίθεση τους. Ψηλά ο Όσμαν για το πρώτο screen. Ο Λεσόρ έδωσε το δεύτερο. Πέρασε από το κεντρικό διάδρομο και κάρφωσε με όλη του τη δύναμη ο Λορέντζο Μπράουν. Στην πιο όμορφη φάση του αγώνα. Καλάθι. Μπράουν. Έφτασε μέχρι το κάρφωμα. Δεν του αρκούσε το lay-up. Είναι πλεονέκτηση. Θέλει να καρφώσει την μπάλα στο καλάθι του Ερυθρού Αστέρα. Νέντοβιτς. Μπροστά στον Μπράουν θα πάρει ένα σουτ για 2. Η μπάλα δεν θα του κάνει το χατήρι. Θα καταλήξει στα χέρια του Γκραντ. Και τώρα ο Μπράουν με 6 δευτερόλεπτα. Θα δοκιμάσει σου 3 πόντων και θα το βάλει, δεν μετράει. Υπάρχει σφύριγμα για φάουλ χαμηλά του Ντοσάντος. Ναϊκό κάπως έτσι είναι η ατμόσφαιρα που επικρατεί. Φανταστείτε ότι αυτό δεν είναι στη Stark Arena το μάτς, αλλά είναι σε ένα γήπεδο που χτίστηκε το 1974. Και οι πρώτοι θεατές απέχουν από το γήπεδο λιγότερο από 1 μέτρο. Ψύχρεμος ο Μπράουν βάζει την πρώτη βολή και φέρνει τον Παναθηναϊκό μπροστά 77-78. Μία ακόμη για τον Αμερικάνο. Για να δώσει μαξιλαράκι ενός καλαθιού στην ομάδα του. Θα τη βάλει βασανιστικά, αλλά θα τη βάλει και έχουμε time out από τον Γιάννη Σφερόπουλο.